Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Σήμερα θα πούμε 6 θετικά και 6 αρνητικά για το Mini 4 Pro, έτσι όπως τα έχω δει μετά από τον καιρό που έχω το drone στην κατοχή μου. Πάμε λοιπόν να τα δούμε ένα-ένα. Πρώτα απ' όλα θα ξεκινήσω με τα θετικά, γιατί αυτό το drone έχει πολλά θετικά κυριολεκτικά και θεωρώ ότι είναι μια πολύ καλή αναβάθμιση από το DJI Mini 3 Pro. Το Mini 4 Pro λοιπόν, ένα από τα βασικά θετικά του είναι ότι πλέον έχει αισθητήρες αποφυγής εμποδίων 360 μοιρών, γύρω-γύρω δηλαδή. Αποφεύγει εμπόδια και από το πλάι και από πίσω και από εμπρός. Οι αισθητήρες βρίσκονται εδώ πέρα πάνω και είναι οι καινούριες τεχνολογίες αισθητήρες, όπως έχει και το Mavic 3, η σειρά Mavic 3 μάλλον, και το R3. Είναι διαφορετικοί, θα τους δείτε αν συγκρίνετε τους αισθητήρες αποφυγής εμποδίων του Mini 3 αλλά και παλαιότερο drone με τη σειρά Mavic 3, R3 και Mini 4 Pro, θα δείτε ότι είναι εντελώς διαφορετική. Είναι λοιπόν καινούριες τεχνολογίες, έχουν μεγαλύτερο field of view, δηλαδή βλέπουν μεγαλύτερο μέρος και έτσι λοιπόν με αυτόν τον τρόπο καλύπτουν και τα πλαϊνά του drone. Πολύ θετικό λοιπόν, obstacle avoidance 360 μοιρών. Δεύτερον, παιδιά, και θα το είδατε και από τις δοκιμές, OcuSync 4. Νομίζω ότι είμαι απόλυτα ικανοποιημένος. Θεωρώ ότι πλέον δεν νομίζω να χρειάζεται πια να χρησιμοποιούμε FCC εκτός από πολύ τραβηγμένες περιπτώσεις. Όσο χρησιμοποιώ το DJI Mini 4 Pro, το οποίο διαθέτει OcuSync 4, αλλά και όσοι έχουν R3, το οποίο και αυτό είναι ένα δεύτερο drone που διαθέτει OcuSync 4, δύο drone της DJI διαθέτουν το καινούριο OcuSync και αυτά είναι το R3 και το Mini 4 Pro. Θα έχετε λοιπόν παρατηρήσει ότι οι περιπτώσεις που δημιουργείται πρόβλημα με το σύστημα εκπομπής και λήψης βίντεο και τα λοιπά και τηλεχειρισμού και όλα αυτά είναι πλέον ελάχιστες. Δηλαδή το σύστημα είναι πάρα πολύ καλό. Θα είδατε και από τα range test που κάναμε στο κανάλι πόσο καλά αποδίδει σε CE. Τρίτο, το Mini 3 είναι πρωτοπόρο σε αυτό. Έβαλε μέσα στο παιχνίδι το tracking 360 μοιρών, έτσι το ονομάζει. 360 μοίρες λοιπόν active track, το οποίο έχει μόνο το Mini 4 Pro προς το παρόν. Φαντάζομαι ότι θα το δούμε και στο R3. Τώρα στα υπόλοιπα, ίσως και στη σειρά Mavic 3, δεν ξέρω αν υπάρξει, εκτός και αν υπάρξει κάποια αναβάθμιση σειρά Mavic 3 και πάμε σε Mavic 4 κτλ. Ίσως το δούμε εκεί. Δεν ξέρω, ακόμα δεν υπάρχουν πληροφορίες, οπότε προς το παρόν είναι μόνο στο Mini 4 Pro. Έχετε δει και σχετικό βίντεο και πραγματικά είναι εντυπωσιακό το πόσο καλά δουλεύει. Το έχουν φτιάξει τόσο πολύ καλά, μπορείς πλέον να χειρίζεσαι τον drone και να κινείται γύρω-γύρω από το object, είτε είναι άνθρωπος, αυτοκίνητο, ποδήλατο, μηχανάκι κτλ. Με πάρα πολύ μεγάλη ευκολία, χωρίς να υπάρχει κανένα input από εμάς, δηλαδή εμείς δεν κάνουμε τίποτα παρά μόνο εκεί στο χάρτη κάτω αριστερά, στην πηξίδα τέλος πάντων, του λέμε προς τα που να πάει, πας αριστερά, πίσω, μπρος και αυτά, και αυτό εκτελεί την εντολή που του δίνουμε. Επόμενο, το Mini 4 Pro είναι το πρώτο mini drone το οποίο έρχεται με label, ετικέτα, κατηγοριοποίηση, να το πούμε πιο σωστά, C0. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι δεν χρειάζεται άδεια, εγγραφή στην ΕΠΑ χρειάζεται, δεν χρειάζεται άδεια Α1, Α3, αλλά έχει και κάποιους περιορισμούς. Οι περιορισμοί αυτοί ποιοι είναι? Είναι τα 120 μέτρα, τα οποία έχουμε μιλήσει αρκετά στο κανάλι και μας περιορίζει από το σημείο απογείωσης 120 μέτρα, όχι από το έδαφος όπως ορίζουν οι κανονισμοί της EASA για τις υπόλοιπες κατηγορίες. Έτσι λοιπόν η κατηγορία C0 στο Mini 4 Pro είναι και καλό και κακό. Πρώτον, μας εξασφαλίζει ότι μπορούμε να πετάμε σχεδόν παντού και χωρίς άδεια, το οποίο είναι εύκολο με αυτή τη λογική. Την άποψή μου την ξέρετε για την άδεια. Θεωρώ ότι πρέπει να δίνουμε για Α1, Α3, ακόμα και αν το drone που χειριζόμαστε δεν χρειάζεται, γιατί παίρνουμε πάρα πολύ καλές γνώσεις δίνοντας τις εξετάσεις αυτές. Παρ' όλα αυτά, πετάει χωρίς άδεια, εγγραφή στην ΕΠΑ κάνουμε, όμως έχουμε αυτό τον περιορισμό, τα 120 μέτρα. Τι κάνουμε σε αυτή την περίπτωση? Το έχουμε αναφέρει στο κανάλι. Τι γίνεται? Αφαιρούμε την κατηγοριοποίηση C0 και το κάνουμε legacy κάτω από 250 γραμμάρια για να μπορούμε να αυξήσουμε πλέον το όριο στα 500 μέτρα ύψος. Αυτό δεν σημαίνει ότι μπορούμε να πετάμε 500 μέτρα ύψος, γιατί το όριο ύψους είναι τα 120 μέτρα πάνω από την επιφάνεια του εδάφους. Τέλος λοιπόν με τα θετικά, η διάρκεια πτήσης, πολύ καλή διάρκεια πτήσης, ένα μικρό drone, ελαφρύ drone με πολύ καλή πτυτική ικανότητα που θα σας ικανοποιήσει και στις δυσκολότερες συνθήκες, δεν θα έχετε κανένα πρόβλημα και πραγματικά ο χρόνος που παίρνετε από μια απλή μπαταρία, δεν μιλάω για την πλάζα, παίρνετε χρόνους ικανοποιητικούς, πάρα πολύ καλούς, χωρίς κανένα πρόβλημα
άριστη πτυτική ικανότητα και ένα drone το οποίο αντιμετωπίζει τις καιρικές συνθήκες με πάρα πολύ καλό τρόπο. Πάμε τώρα να δούμε τα αρνητικά. Κατηγοριοποίηση C0, όπως σας είπα και πριν, είναι κάτι το οποίο είναι και θετικό και αρνητικό συγχρόνως, γιατί ακόμα δεν έχει ξεκαθαρίσει 100%. Είναι αυτό που σας είπα με την άδεια. Δηλαδή, αν αφαιρέσουμε την κατηγοριοποίηση C0 και πάρει μετά C1, γιατί έτσι λέει η DJI, ότι από τον καινούριο χρόνο θα μπορούμε να κάνουμε έτσι για να πάρουμε C1. Αυτό σημαίνει ότι θα μπορούμε, όταν το drone είναι κάτω από 250 γραμμάρια, δηλαδή πετάει με τη μικρή κανονική μπαταρία για την Ευρώπη, θα μπορούμε να το πετάμε χωρίς άδεια ή πλέον θα πρέπει να έχουμε Α1, Α3. Γι' αυτό σας είπα λοιπόν και πριν ότι η κατηγοριοποίηση C0 είναι και καλό και κακό. Για κάποιους οι οποίοι, ας το πούμε, δεν είναι οι χομπίστες οι οποίοι θα πετάξουν 1-2 φορές το μήνα ή ξέρω εγώ 3-4 φορές το χρόνο. Μιλάω για τους χομπίστες οι οποίοι πετάνε πιο συχνά και θέλουν να πάρουν κάτι παραπάνω από τον drone τους, θέλουν τα maximum χαρακτηριστικά για να μπορέσουν να κάνουν τα πλάνα που θέλουν. Μιλάω για αυτούς. Οι υπόλοιποι φίλοι θεωρώ ότι δεν έχουν πρόβλημα να αφήσουν τον drone στη C0 και να πετάξουν κανονικά ως έχει. Άλλο μειονέκτημα είναι η ελαφριά κατηγορία, η οποία μας δίνει τόσα πολλά θετικά, όπως είπαμε πριν, Α1, Α3 άδειες και τα λοιπά, πετάει παντού, τα ξέρουμε, να μην τα ξαναλέω. Έχει και ένα μειονέκτημα. Παρόλο την άριστη πτυτική ικανότητα του συγκεκριμένου drone, όπως ήταν και το Mini 3 Pro, αλλά θεωρώ ότι το Mini 4 Pro έχει ακόμα καλύτερη πτυτική ικανότητα. Στους δυνατούς αέριδες θα πρέπει να είμαστε προσεκτικοί και θα πρέπει να ξέρουμε πού και πώς πετάμε και να είμαστε προετοιμασμένοι έτσι ώστε να κάνουμε σωστούς ελιγμούς, π.χ. να κατέβουμε ύψος κτλ. Για να μπορέσει το drone να έρθει πίσω και να μην το χάσουμε. Δύσκολο, γιατί υπάρχουν πολλές δικλείδες ασφαλείας, αλλά δεν πάβει να είναι ένα drone κάτω από 250 γραμμάρια, που σημαίνει ότι είναι ελαφρύ, που σημαίνει ότι είναι επιρρεπές στους ανέμους και στα καιρικά φαινόμενα. Η κάμερα, η οποία είναι μια πάρα πολύ καλή κάμερα, έχει F, δηλαδή το διάφραγμα του αισθητήρα είναι αρκετά ανοιχτό, έτσι ώστε να παίρνουμε ωραία βίντεο και ωραίες φωτογραφίες σε χαμηλό φωτισμό ή τη νύχτα. Αυτό, όσο είναι θετικό για τη νύχτα και στο χαμηλό φωτισμό, τόσο είναι αρνητικό για τη μέρα και σε έντονο φωτισμό. Έχω κάνει και σχετικό βίντεο με τα ND φίλτρα και είναι αυτό που θέλω να σας αναφέρω τώρα, ότι δεν μπορείς να πετάξεις, και το ίδιο ίσχυε και για το Mini 3. Το Mini 4 Pro δεν μπορείς να το πετάξεις εάν δεν βάλεις τουλάχιστον ένα ND φίλτρο, και μιλάω για τις πρωινές και μεσημεριανές ώρες. Χρειάζεσαι ένα ND32, ND16 κάτι για να ρίξεις λίγο την ταχύτητα του κλίστρου, έτσι ώστε τα πλάνα σου να βγαίνουν πιο smooth και πιο ωραία. Αυτό πρέπει να το έχετε στο μυαλό και αυτό σημαίνει ένα εξτρά κόστος. Θα μου πεις, ποιο drone έχει μεταβαλλόμενο F? Το μόνο drone αυτή τη στιγμή της εταιρείας που έχει μεταβαλλόμενο F είναι η σειρά Mavic 3 και ανεβαίνουμε αρκετά. Οπότε και πάλι, παίρνοντας το Mini 4 Pro και αγοράζοντας κάποια ND φίλτρα ή όλη την κασετίνα που δείξαμε στο κανάλι ή τα βασικά 16, 32, 64 για να μπορούμε να πετάμε μέρα, το κόστος είναι πολύ χαμηλότερο. Ένα ακόμα αρνητικό είναι η τιμή του. Είναι λίγο ακριβό, αν και να σας πω εδώ πέρα ταλαντεύομαι λιγάκι, γιατί έχει καλό value for money, δηλαδή ναι μεν είναι λίγο ακριβό, αλλά αυτά που παίρνεις θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ καλό. Αλλά και πάλι πιστεύω ότι η τιμή θα μπορούσε να σπρωχτεί λίγο παρακάτω. Και σιγά σιγά πλησιάζουμε προς το τέλος. Από δύο πραγματάκια είναι ότι κατά τη διάρκεια της νύχτας, επειδή δεν προβλέπεται να πετάει νύχτα το Mini 4 Pro, όταν τραβάμε βίντεο σβήνουν τα φώτα, οπότε δεν το βλέπουμε πουθενά και θα πρέπει να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί. Απ' την άλλη, αν κάποιος θέλει να πετάξει νύχτα, μπορεί να προμηθευτεί ένα φλασάκι, το οποίο όμως δεν ξέρω κατά πόσο θα επηρεάσει την κάμερα. Δεν έχω κάνει σχετική δοκιμή. Είναι μικρό το drone, όπου και να τοποθετήσουμε το φλασάκι, μπορεί να φαίνεται στην κάμερα κάποια αλλαγή στην εικόνα, στα χρώματα την ώρα που κάνει flash, γιατί είναι πολύ δυνατά αυτά. Αλλά θεωρώ ότι αν κάποιος θέλει να πετάξει, μπορεί να κάνει αυτό το πράγμα. Όμως, από το κουτί του, τα φώτα, όταν πατάμε να γράψει βίντεο, σβήνουν, που σημαίνει ότι χάνεται στον ουρανό κατά τη διάρκεια της νύχτας. Και τελευταίο είναι κάτι που έχει να κάνει με το OcuSync 4. Όσο καλό είναι, τόσο μας έβαλε ας πούμε μια τρικλοποδιά η DJI, θα έλεγα, ότι τα χειριστήρια
RC2 και Ni2, τα οποία υποστηρίζουν OcuSync 4, δεν είναι συμβατά, ενώ θα το θέλαμε πάρα πολύ, ειδικά για το RC2, με παλαιότερα drone, όπως είναι η σειρά Mavic 3. Πραγματικά δεν σας κρύβω ότι πολύ θα ήθελα να δοκιμάσω το Mavic 3 με το RC2. Δεν υπάρχει καμία πληροφόρηση για το αν με κάποιο firmware update θα γίνουν συμβατά αυτά ή όχι, οπότε επί της παρούσης μένουμε στο γεγονός ότι RC2 Ni2 δεν είναι συμβατά με παλαιότερα drone της εταιρείας, παρά μόνο με το R3 και το DJI Mini 4 Pro που υποστηρίζουν το OcuSync 4. Αυτό ήταν λοιπόν άλλο ένα βίντεο για το κανάλι. Είπαμε κάποια πράγματα 6 θετικά και 6 αρνητικά για ένα πάρα πολύ ωραίο drone. Τα βίντεο συνεχίζουν να έρχονται στο κανάλι, να κάνετε like στο βίντεο, subscribe στο κανάλι, τα σχόλια σας από κάτω και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!